ο σύντροφος Ιτζαεμίν Κιμαήλ και μετά ο σύντροφος Κοτσακάς. Να πούμε ότι η Επιτροπή Πολιτικής Απόφασης θα συνεδριάσει στη 1 η ώρα στην αίθουσα της Γραμματείας και να ετοιμάζεται για μια καλή συνεδρίαση. Σύντροφοι και συντρόφισσες, ως μέλος της μειονότητας της Θράκης θέλω να αναφερθώ στα μειονοτικά ζητήματα που μας απασχολούν. Αν λάβουμε υπόψη μας το γεγονός ότι η συνθήκη της Λοζάνης καθορίζει τα σύνορα της Ελλάδας συμπεριλαμβάνοντας την καθιέρωση της μειονότητας της Θράκης ως έστω ένα μικρό θεμέλιο λίθο του νομικού καθεστώτος και της διοικητικής οργάνωσης του ελληνικού κράτους από το 1923 και με το καθεστώς διαχείρισης της βακουφικής περιουσίας και της μειονοτικής εκπαίδευσης, θα ήταν μεγάλη παράληψη το να μην υπάρχει καμία αναφορά για την μειονοτική πολιτική στις θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ. Ο δημόσιος διάλογος για τα μειονοτικά προβλήματα δεν πρέπει να είναι ταμπού, αφού δεν είναι τόσο δυσεπίλητα και δύσκολα τα μειονοτικά ζητήματα όπως παρουσιάζονται κατά καιρούς από τους πολιτικούς και τον πολιτικό λόγο γενικά στη χώρα μας. Είναι συγκεκριμένα και γνωστά τα αιτήματα του μειονοτικού πληθυσμού. Η ανησυχία που εκφράζεται τα τελευταία χρόνια σχετικά με την οικονομική καθυστέρηση της Θράκης, καθώς είναι μία από τις πιο φτωχές περιοχές της Ευρώπης, αλλά και η αδυναμία της πολιτείας να θέσει ενταξιακούς στόχους για τον μειονοτικό πληθυσμό, οδήγησε και οδηγεί τη μειονοτική κοινωνία στην αναζήτηση καλύτερης εκπαίδευσης των παιδιών της. Τα υλοποιούμενα εκπαιδευτικά προγράμματα των τελευταίων ετών στη μειονοτική εκπαίδευση φαίνεται ότι είναι στη σωστή κατεύθυνση, ωστόσο παραμένει νομικά μετέωρο το θέμα της ίδρυσης μειονοτικών σχολείων και η άρνηση της πολιτείας για ίδρυση δίγλωσσων νηπιαγωγείων ή απροθυμία της διεύθυνσης εκπαίδευσης Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης σε έτοιμα κατοίκων για ανέγερση ενός μειονοτικού δημοτικού σχολείου στην Κομοτηνή και το θέμα της εκπαίδευσης των δασκάλων του τουρκόγλωσσου προγράμματος δεν θα καταφέρουν τα προγράμματα αυτά να αλλάξουν ριζικά το κοινωνικό και εκπαιδευτικό τοπίο, διότι απλά για να υπάρξει εκπαίδευση πρέπει να υπάρξουν σχολικά κτίρια. Η έλλειψη εμπιστοσύνης προς τη διοίκηση από πλευράς μειονότητας δεν επιτρέπει την επιτυχία των αποσπασματικών και αναφάρμοστων μεταρρυθμίσεων που γίνονται κατά καιρούς. Χρειάζεται επαναθεμελίωση του θεσμικού πλαισίου της μειονοτικής εκπαίδευσης, ώστε να επικρατεί η άσκηση των μειονοτικών εκπαιδευτικών δικαιωμάτων που είναι εν τέλει κριτήριο για την εφαρμογή της ισονομίας της ισοπολιτείας αλλά και θέμα ποιότητας της δημοκρατίας. Η διακήρυξη της ισονομίας της ισοπολιτείας στις αρχές της δεκαετίας του 90 για τη μειονότητα της Θράκης έχει βελτιώσει αρκετά τη ζωή των ανθρώπων σε προσωπικό επίπεδο. Όμως, τα συλλογικά δικαιώματα της μειονότητας, όπως μειονοτική εκπαίδευση, αυτοπροσδιορισμός, διαχείριση βακούφικης περιουσίας και άλλα, παραμένουν ως βαρύδι στις θέσεις μειονότητας πολιτείας. Η ανάγκη για περισσότερη δικαιοσύνη και δημοκρατία μαζί με τις οικονομικές ανάγκες και πολιτικές εξελίξεις που έφερε η κρίση οδήγησε τη μειονότητα στο να στραφεί και να ψηφίσει σχεδόν μαζικά τον ΣΥΡΙΖΑ με ποσοστά που είναι από τα υψηλότερα πανελλαδικά. Οι ελπίδες για περισσότερη ισονομία και σεβασμό προς τη μειονοτική κοινωνία από πλευράς πολιτείας με τον ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση έφτασε στο αποκορύφωμά τους προεκλογικά. Η συνεργασία μας όμως με τους ΑΝΕΛ και το γεγονός ότι η κυβέρνηση παρέδωσε σε μεγάλο βαθμό τη διοίκηση της Θράκης στο κόμμα αυτό έχει αρνητικά αποτελέσματα και για τον ΣΥΡΙΖΑ. Ο απλός πολίτης που ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ νιώθει προδομένος. Συνήθως λένε εμείς ψηφίσαμε ΣΥΡΙΖΑ αλλά μας κυβερνούν οι ΑΝΕΛ. Η περιοχή της Θράκης δεν είναι ένας γεωγραφικός χώρος υποένταξη στον υπόλοιπο ελλαδικό χώρο όπως ισχυρίζονται μερικοί. Ούτε η διαφορετική πολιτισμική και εθνοτική ομάδα που ζει σε αυτήν χρειάζεται να ενταχθεί κάπου, διότι απλά η Θράκη είναι Ελλάδα και η πολιτιστική κληρονομιά της είναι εντόπια και ενταγμένη στην Ελλάδα με την διαφορετικότητά της, που όχι μόνο πρέπει να γίνει αποδεκτή και σεβαστή από την πολιτεία, αλλά πρέπει και χρειάζεται να υπάρξει και πολιτική θετικής διάκρισης. Η μειονότητα δεν μπορεί εκφύσεως και δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται ως ξένο σώμα και από οπτική γωνία ενός κράτους έθνους. Αντιθέτως, μια αριστερή κυβέρνηση κόμμα όπως ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να αντιμετωπίζει τις μειονοτικές ομάδες με αντίληψη κράτους κοινωνίας. Αντί λοιπόν ο ΣΥΡΙΖΑ ως κόμμα και ως κυβέρνηση να υιοθετεί την τακτική των προηγούμενων ετών, θα ήταν πιο ωφέλιμο για τη μικρή αυτή ομάδα του πληθυσμού και συνολικά της χώρας το κόμμα να δει από άλλη οπτική γωνία το θέμα της μειονότητας και να ανοίξει δημόσιο διάλογο με αυτήν χωρίς προκαταλήψεις. Σύντροφέ μου, αν θέλεις, ολοκλήρωνε σε 1-2 λεπτά.
Ο διορισμός μειονοτικών παράδειγμα στις διοικητικές θέσεις του κράτους αλλά και της κυβέρνησης έστω και συμβολικά θα είχε πολλά θετικά αποτελέσματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ ως κόμμα της αριστεράς αλλά και ως κυβέρνηση σεβόμενος την πολιτισμική και εθνοτική ιδιαιτερότητα της μειονότητας πρέπει να ενθαρρύνει τη διοίκηση του κράτους και την ελληνική δικαιοσύνη ώστε να μεριμνεί για τη διασφάλιση των δικαιωμάτων που έχουν κατοχυρωθεί με διεθνείς συνθήκες, αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και οι συμβάσεις του ΟΗΕ όσο αφορά τη διεθνώς αναγνωρισμένη μειονότητα της Θράκης. Είναι γεγονός ότι υπάρχει περισσότερη ανάγκη για κοινωνικό κράτος και δημοκρατία και ο καλύτερος τρόπος για να καταλάβει κανείς το αν ένα κράτος σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη δημοκρατία και τις διεθνείς συνθήκες φτάνει να δει αν αυτό το κράτος σέβεται την διαφορετικότητα και το πώς μεταχειρίζεται τις μειονότητες που υπάρχουν σε αυτό. Τα παραπάνω, αν δεν μπορέσει να τα υλοποιήσει η αριστερά που είναι ιστορικό της χρέος με τον ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, ποια πολιτική δύναμη άραγε θα μπορέσει? Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς.